Παιδιά, είμαστε εδώ στη φάρμα μας, όπως το λένε τέλος πάντων, και σήμερα θα σας δείξω πως από έτσι που είναι αυτό έγινε έτσι. Ήμουν στην αρχή και είχα blueberry, αγόραζα blueberry, καρότα. Μετά έγινε το update, ήμουν πιο πλούσιο και είχα πολλά φυτά και κατέληξα να είμαι έτσι. Και έχω και ένα δεντρόσπιτο, το έφτιαξα. Έχω και αβουλάτσα, να δείτε εδώ, κοιτάξτε δίπλα. Κοιτάξτε τι έχω, dragonfly, τι είναι αυτό, τι άλλο, κάτσε να δω. Μυρμήγκι, κόκκινη κουκουβάγια, άσπρη κουκουβάγια, έχω πολλά πράγματα και έτσι κατέληξα να είμαι πλούσιος. Και σήμερα, ξέρετε, έχω ένα μανιτάρι, δεν ξέρετε, είναι αυτό εδώ πέρα. Ξέρετε πόσο κάνει, 663 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό εδώ πέρα το μανιτάρι, κάνει τόσο. Εγώ το έδωσε ένας φίλος μου. Έχω και ένα τέτοιο, απλά χάνεται μόνο. Πριν ήμουν εδώ στη φάρμα μου, παίρνω αυτά εδώ πέρα και μου δίνει 73 εκατομμύρια ευρώ. Κάτσε να πάω μία και το πάρω στο δέντρο. Και εγώ θα κλείσω σε λίγο. Να, θα δείτε το δεντρόσπιτο. Άμα θέλετε, είμαι στο Roblox και αν θέλετε να κάνετε φίλο, με λένε Δημήτρη, όχι, Τσότσα 0, Τσότσα 0. Και άμα θέλετε μπορείτε να με κάνετε follow για να, και έχω και YouTube, να με κάνετε subscribe, με λένε Δημήτρη Τσότσα, έτσι με λένε, και έχω και Instagram, με λένε Δημήτρη Τσότσα, και θα με κάνετε φίλο παντού, και follow και like. Κάτσε να με δει, να το έφτιαξα αυτό, να σας αρέσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο που σας δείχνω πως είναι η φάρμα μου, και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο, subscribe και like, και τα λέμε σε άλλο βίντεο, σε επόμενο βίντεο.